strange when you're a stranger. Faces look ugly when you're alone. Γεια σας, βρισκόμαστε στο Kanji Bar, όπου εχθές έγιναν τα εγγένεια της έκθεσης Iron Profiles. Η έκθεση θα διαρκέσει μέχρι τις 30 Νοεμβρίου και θα δούμε τα έργα της γλήτριας Κέλλης Αθανασιάδου Χιώτη, της αρχιτέκτονα Δάφνης Παπαϊωάννου και του γραφίστα Γιάννη Γεωργιάδη. Faces come out of the rain. When you're strange, no one remembers your name. When you're strange, when you're strange, when you're strange. Κέλλη, θα θέλεις να μας πεις δύο λόγια για την έκθεση? Ναι, να πούμε δύο πράγματα γενικά. Στη σκιά των κοινωνικών αντιδράσεων του κοινωνικού συνόλου, μετά τα ΜΑΤ, μετά τα δακρυγόνα, οργανώθηκε η συγκεκριμένη εικαστική έκθεση που φιλοξενείται στο Kanji. Μέσα από τη θεματολογία του Iron Profiles παρουσιάζουμε το προφίλ που υιοθετεί ή που αναγκάζεται να υιοθετήσει ο σύγχρονος άνθρωπος προκειμένου να προσαρμοστεί καλύτερα στο αστικό περιβάλλον. Επί της ουσίας, από τη δική του σκοπιά ο κάθε ένας από τους συμμετέχοντες, ο κάθε ένας από εμάς, παρουσιάζει τον τρόπο με τον οποίο εκείνος αποδίδει τη δισκαμψία της σύγχρονης καθημερινής ζωής. Ο θεατής που θα έρθει να επισκεφτεί την έκθεση θα μπορεί να δει μια ολοκληρωμένη παρουσίαση, μια ολοκληρωμένη εικόνα, θα μπορέσει να δει μια έκθεση με έργα τα οποία κάνουν διάλογο μεταξύ τους. Μέσα από τα έργα μου θέλω να εκφράσω τις ανησυχίες, τους φόβους, την ψυχολογία του ανθρώπου σε μια ζωή που δεν έχει πολλές επιλογές και τα καταφέρνει με έναν δικό του τρόπο, τις φοβίες του, τα πάθη του, τον χρόνο τον περιορισμένο που έχει. Μια μορφή θέλω να δώσω που εκφράζει τον καθένα μας ούτως ή άλλως και τον τρόπο ζωής που βιώνουμε. When you're strange, no one remembers your name. When you're strange, when you're strange, when you're strange. Alright, yeah. Μέσα από τη συμμετοχή μου στην έκθεση Iron Profiles προσπαθώ να παρουσιάσω την ακαμψία, την ακινησία και την ισοστρέφεια που έχουν τα κτίρια και τα οποία δεν μας αφήνουν να ζήσουμε όσο ελεύθερα θα θέλαμε. Δυστυχώς έχουμε φτάσει να ζούμε και να οργανώνουμε την καθημερινότητά μας σε κουτιά και αυτό δεν είναι απλά μια μικρή λεπτομέρεια για τον σημερινό τρόπο ζωής, αλλά είναι η ουσία και το στοιχείο που καθορίζει το πώς πραγματικά ζούμε. Stranger, faces look ugly when you're alone. Women seem wicked when you're unwanted. Streets are uneven when you're down. When you're strange, faces come out of the rain. When you're strange, no one remembers your name. When you're strange, when you're strange, when you're strange. People are strange when you're a stranger. Faces look ugly when you're alone. Women seem wicked when you're unwanted. Streets are uneven when you're down.
Η αρχιτεκτονική είναι και τέχνη και επιστήμη και έχει τις δυνατότητες να δώσει διεξόδους σε διάφορα προβλήματα που έχουμε στην κοινωνία. Το πρόβλημα είναι πως εμείς οι αρχιτέκτονες μπορούμε ουσιαστικά να ξεφύγουμε κι εμείς με τη σειρά μας, ώστε να μπορέσουμε να απεγκλωβίσουμε και το χώρο, να σχεδιάσουμε χώρους οι οποίοι να είναι φιλικοί, να είναι κοινωνικοί και ουσιαστικά να σέβονται και τη φύση αλλά και τον άνθρωπο. Όσον αφορά βέβαια τώρα και τη γραφιστική, ούτως ή άλλως ξέρουμε όλοι ότι είναι στην ουσία ένα είδος τέχνης. Οπότε απλά παίρνω εγώ αυτό το κομμάτι και το κάνω το προσαρμόζω στο iron profile που έχουμε αυτή την έκθεση εδώ πέρα στο Kanji. Δεν υπάρχει κάποια απάντηση βέβαια σε όλο αυτό. Ο καθένας λαμβάνει αυτό που θέλει να πάρει. Στην ουσία ή με τα βιώματα που έχει ο ίδιος ταυτίζεται. Αυτό. Το θέμα είναι ο καθένας από εμάς να αντιληφθεί τις δυσκολίες που ζει και που περνάει, είτε κοινωνικά είτε προσωπικά, και να μπορέσει και να καταφέρει να χαράξει τη δική του πορεία μέσα σε αυτό, κάνοντας διάφορες πράξεις. Αυτό βέβαια σημαίνει ότι πρέπει να συνειδητοποιήσει πάρα πολλά πράγματα και να ζυγίσει το πόσο πολύ κοστίζει γι' αυτόν η ελευθερία και πόσο θέλει να κάνει θυσίες γι' αυτό. Πάνω σε αυτό, εγώ θέλω να πω ότι ο καθένας, όπως είπε και η Δάφνη, βρίσκει τις δικές του διεξόδους. Βέβαια, μερικοί άνθρωποι το κάνουν και λίγο πλασματικά αυτό, όπως και λέω και σε ένα έργο που είναι κάτω. Καλό θα ήταν να είμαστε λίγο πιο αληθινοί, να κάνουμε πράγματα που όντως μας γεμίζουν και να κοιτάμε λίγο την ουσία του πράγματος και όχι τα γύρω-γύρω που σαφώς μας επηρεάζουν, αλλά δεν πρέπει να μας αγγίζουν τόσο ώστε να μας χαλάνε στην ουσία τους.